Τι είναι αυτά που λες, παππού? Τι να σου πω, καμάρι. Θυμάμαι πώς ήμουν και ποιος ήμουν στα χρόνια της Επανάστασης, του 1821. Και βλέπω πώς είμαι σήμερα και δακρύζω. Να δακρύζεις, αλλά να δακρύζεις από περηφάνεια. Όπως δακρύζω κι εγώ από περηφάνεια για τον παππού που έκανα. Αλήθεια το λες, πως καμαρώνεις για τον παππού σου? Αλήθεια. Να, όταν πάω στο σχολείο και λέω στους συμμαθητές μου ότι έχω παππού, τον ματρόζο, τον πυρδωτές ναυτικό. Ξέρεις, παππού, τι όμορφα αισθάνομαι. Είσαι καλά, αγγελούδι μου. Τους δυο τα κατορθώματά σου που μου διηγείσαι συχνά, πως ήσουν καλός καπετάνιος και πως με τους ναύτες σου στα χρόνια της Επανάστασης του 1821 έκαψες πολλά τουρκικά καράβια στη Τένεδο, στη Σάμο και αλλού. Αλήθεια, τους λες, παιδί μου? Τους λέω ακόμα ότι πολλές φορές πληγώθηκες πολεμώντας το εχθρό γενναία και τους εφοβόντουσαν όλοι οι εχθροί, ακόμα και ο ίδιος ο Σουλτάνος. Και τι λένε οι συμμαθητές σου? Ακούνε με ενδιαφέρον και θαυμασμό τα κατορθώματά σου και στο τέλος χειροκροτούν. Να είσαι καλά, αγγελούδι μου. Να δίνεις χαρά και κουράγιο στις δύσκολες αυτές στιγμές της ζωής μου. Γι' αυτό, παππού μου, δεν θέλω να σε βλέπω λυπημένο. Άκου, παιδί μου, γιατί με βλέπεις λυπημένο. Σ' ακούω. Όταν τελείωσε ο πόλεμος με τους Τούρκους και γίναμε ελεύθεροι, άλλοι από εμάς τους κουρνοτιέριδες ναυτικούς γίνανε ψαράδες στα νησιά τους. Άλλοι έμποροι και άλλοι πήραν αξιώματα στην ελληνική κυβέρνηση, έγιναν μεγάλοι και τρανοί και περνούν πολύ καλά. Εγώ όμως δεν είχα τέτοια τύχη. Δεν τους κατηγορώ, αλλά ας κοιτάξουν και λίγο και εμάς, τους φτωχούς, που τα δώσαμε όλα για τη ελευθερία της πατρίδας μας και δεν έχουμε ούτε ένα κομμάτι ψωμί να φάμε. Έχεις δίκιο, αλλά μην απελπίζεσαι. Έχω φτάσει σε σημείο να ζητιανεύω για να ζήσω. Όμως ένας ματρόσος δεν μπορεί να κάνει το ζητιάνο. Γι' αυτό, ξέρεις, παιδί μου, τι θα κάνω. Τι θα κάνεις, παππού? Δεν σου το είπα άλλη φορά. Τι θα κάνεις? Θα φύγω. Τι θα κάνεις? Θα φύγω. Και πού θα πας? Στην Αθήνα. Πού θα πας? Στην Αθήνα. Τι να κάνεις στην Αθήνα? Θα πάω στην Αθήνα, προτού με βρείτε πεθαμένα από την πείνα. Στην Αθήνα δεν γνωρίζεις κανένα. Γνωρίζω. Μα δεν έχουμε κανένα συγγενή μας στην Αθήνα. Κι όμως, εγώ γνωρίζω κάποιον. Ποιο γνωρίζεις, παππού? Γνωρίζω κάποιον που είναι πολύ σημαντικός άνθρωπος. Ποιος είναι αυτός ο σημαντικός που γνωρίζεις, παππού? Γνωρίζω τον Κωνσταντή, τον Κανάρη. Ποιον? Τον Κωνσταντή Κανάρη, τον Υπουργό. Τον Υπουργό? Ναι, τον Υπουργό. Τον καπετάν Κωνσταντή από τα Ψαρά. Δεν μου το είπες αυτό ποτέ. Άκουσε, παιδί μου. Κάποτε, στα χρόνια του αγώνα, έξω από την Τένεδο, είχα σώσει τη ζωή μου. Αν το θυμηθεί, ίσως κάνει κάτι για μένα. Τι να σου κάνει, παππού? Ίσως με βοηθήσει για να πάψω να τριγυρνάω από εδώ και εκεί, μυστικός και ζητιανεύοντας. Πρέπει να σε βοηθήσει, αφού σου χρωστάει τη ζωή του. Θα δούμε, παιδί μου. Θα έρθω κι εγώ μαζί σου. Τι θα κάνεις? Θα έρθω κι εγώ μαζί σου στην Αθήνα. Όχι, εσύ θα μείνεις εδώ, στο νησί μας. Έχεις σχολείο. Στην Αθήνα δεν έχουμε κανένα συγγενή να σε περιμένει. Θα χαθείς, αφού δεν ξέρεις γράμματα. Μην ανησυχείς, δεν θα χαθείς. Εσύ θα μείνεις εδώ. Έχεις σχολείο. Πρέπει να μάθεις γράμματα. Εμείς δεν μάθαμε γιατί δεν μας άφηνε ο Τούρκος. Πολεμήσαμε όμως και ελευθερωθήκαμε για να μπορείτε εσείς να σπουδάσετε και να γίνετε χρήσιμοι άνθρωποι για τον εαυτό σας, την οικογένειά σας και για την πατρίδα μας. Ανησυχώ, παππού, γιατί είναι μεγάλη πόλη. Μην ανησυχείς. Θα πάω και θα γυρίσω γρήγορα. Εσύ δεν πρέπει να λείψεις από το σχολείο σου ούτε ώρα. Τι πήρες λοιπόν την απόφαση? Ναι, παιδί μου, θα πάρω το βυσάκι μου και αύριο πρωί-πρωί θα κατέβω στο λιμάνι και θα πάρω το πρώτο πλοίο για τον Πειραιά. Όπως και να πάνε τα πράγματα, θα επιστρέψω σύντομα στο νησί μου. Θα περιμένω με αγωνία, παππού, να επιστρέψεις. Έλα, παιδί μου, να σε αποχαιρετήσω. Στο καλό, παππού, και να προσέχεις. Μην ανησυχείς για μένα. Θέλω και εσύ να προσέχεις και να είσαι καλή στο σχολείο. Γεια σου, παιδί μου.